No, I'm done. I'm done. I'm done. I'm done. I'm not coming under the side of the house no more. We are back σε ένα ολοκαίριο επεισόδιο σε αυτό το κανάλι, όπου θα δούμε και θα σχολιάσουμε μαζί τα πιο ανατριχιστικά βίντεο, τα οποία φυσικά ξεθάψαμε από τις πιο σκοτεινές γωνίες του ίντερνετ. Πριν όμως ξεκινήσουμε, θα ήθελα να κάνεις ένα like και ένα subscribe, γιατί με βοηθάει πάρα πολύ να συνεχίσω αυτό που κάνω. Να πούμε επίσης ότι από πίσω από την κάμερα έχουμε τη Γιασμίν. Δώσε ένα χειροκρότημα. Λοιπόν, και θα είναι η πρώτη φορά στην οποία συμμετέχεις ενεργά στο κανάλι. Ισχύει, δεν ξέρω πώς νιώθω γι' αυτό. Είναι λίγο περίεργο. Ας πούμε ότι σε αυτό το βίντεο έχει καθοριστικό ρόλο, γιατί θα μας εξηγεί τις ιστορίες που είδαμε το βίντεο, για να καταλάβουμε λίγο τι γίνεται. Σωστά? Ακριβώς. Όπως πάντα, φορές τα ακουστικά. Αλλάζει τελείως το παιχνίδι. Φύγαμε. There appears to be someone by the poolside, just watching the family from a distance. However, they don't appear to be moving. While it might be that a guest was enjoying their evening by the pool, given that this dinner was taking place at a hotel, something about them seems strange. Zooming in, it looks like they're completely still and seems like their mouth is the only part that's moving. Αυτά είναι τα αγαπημένα μου thrillers, το έχω πει. Που πηγαίνουν έτσι, κάθονται στο πουθενά σε ένα σπίτι στο δάσος και κάποιος τους προσεγγίζει. Αυτό δεν το καταλαβαίνεις μετά από καιρό που βλέπεις το βίντεο, γιατί προφανώς όλοι εστιάζουν στην παρέα. Ναι, τράβηξε αυτό το βίντεο και λέει ας δείξω και την πισίνα. Εγώ δεν θα παντούσα ξανά σε αυτό το σπίτι. Δεν θα ξαναπαντούσα εκεί πέρα. Θα το κάψουμε πριν φύγουμε όμως. Πολύ επικίνδυνο. Μην εξαπλωθεί. Πριν πάμε στο επόμενο βιντεάκι, θα ήθελα να πω ότι είναι μια γυναίκα η οποία έχει 2 παιδιά και ο γιος της δεν είναι στο σπίτι, είναι μόνο με την κόρη της. Ναι. Και γενικότερα λέει ότι ακούει πολύ περίεργους ήχους να έρχονται από το δωμάτιο του γιού της ή γενικότερα βλέπει περίεργα πράγματα. Όταν δεν είναι κανείς στο σπίτι. Όταν δεν είναι κανείς, όταν δεν είναι και ο γιος της, έτσι, γιατί αυτή τη στιγμή, ναι, και είναι πάρα πολύ περίεργο γενικότερα όλο αυτό. Οπότε πάμε στο βιντεάκι και μετά έχω να πω και κάτι στο τελευταίο βιντεάκι. Φύγαμε στο βίντεο. So anyway, my son's not home, but I keep hearing the door shut. But there's nobody up there. There's nobody up there. I'm gonna see if I could try to get... And let me take you guys, I'll take you guys up there and show you there's nobody up there. But let's see if we can catch it. This is scaring me. Hold on. Oh my god, as soon as I stopped it, I heard it. I know you guys heard that. I hope I got that. Did you hear it? Oh my god. Oh my god, I'm scared. Okay, I'm gonna turn. Look, nobody's up here. Oh my god. Look at his door is closed. Oh my god. Nope. Εγώ νόμιζα στην αρχή ότι είναι στέγη, παιδιά. Και ότι από τη στέγη πάνω ακούγονται πράγματα. Οπότε λέω θα είναι καμία γάτα ή κάτι. Αλλά μετά κατάλαβα ότι είναι σοφίτα, παιδιά. Και εκεί συγκεκριμένα είναι το δωμάτιο του γιού της. Σωστά? Ακριβώς. Και άκουγε συγκεκριμένους θορύβους. Θορύβους, λέει, και κάποιος περπατάει και είδες και τώρα στο τέλος άνοιξε η πόρτα μόνη της. Άνοιξε η πόρτα. Το κερασάκι στην τούρτα, σαν να μην έφταναν όλα τα άλλα. Θέλω κάτι να πω εδώ πέρα, ότι η ίδια αναφέρει κιόλας αργότερα ότι για όλα αυτά που γίνονται στο σπίτι φταίει η αδερφή της. Επειδή είχε φέρει, πριν μετακομίσει από το σπίτι, πριν φύγει από αυτό που μένουνε, ναι. Είχε φέρει και είχε παίξει ένα Ouija board, πώς λέγεται. Αυτά που είναι με το. Που έχει τα γράμματα. Μπράβο, και το μεταφέρεις. Ναι, ακριβώς. Το χειρότερο πράγμα που μπορείς να κάνεις μέσα στο σπίτι σου. Ακριβώς. Δηλαδή. Και είχε φέρει ένα τέτοιο και είχε παίξει. Έφερε τον προδότη στο σπίτι της. Τον προδότη. Ναι.
Και αυτή λέει ότι λογικά κάλεσε κάποιο πνεύμα. Πάμε στο επόμενο βιντεάκι. Look at his door is moving. Okay, we're gonna go up there and I'm gonna show you guys nobody is in his room. He is not here. Συνεχίζει να δούμε τι θα πει τώρα μέσα στο σπίτι, να δούμε. Θα μπούμε στο δωμάτιο σου. Oh my god. Hurry up and come up here so you can point it to show nobody's in the room. Look. Look. Nobody's in here. Nobody. Look, even Pixie. You guys literally, you seen that in real time with me. Oh my god. Oh my god, I'm freaking out. Oh no. I told you guys. And there's been that mimic. And my daughter has heard it when I'm not here. It says my name, or it says her name in my voice when I'm not here. And it says my name in her voice when I'm not here. And, or when she's not here. And now that's happening. Look at my dog. No. No, I'm done. I'm done. I'm done. I'm done. I'm not coming under the side of the house no more. Oh my god. Πω, τι λες τώρα. Κάτσε. Μπήκε μέσα στο δωμάτιο, φώναζε κάποιος, σωστά. Άκουσε κάτι και γενικότερα μετά βγήκε και λέει ότι όταν είμαστε, ξέρω εγώ μόνοι μου, η κόρη μου ή... Κάποιος φωνάζει το όνομά της. Κάποιος, ναι. Ναι. Και το ακούνε όλη Και την τώρα ώρα. στο τέλος πάλι ξανά φώναξε κάποιος, σωστά. Ναι. Και άνοιξε και η πόρτα πάλι, βλέπεις. Γι' αυτό τρελάθηκαν και οι δύο. Είναι τόσο creepy γιατί από πίσω μου ένιωσα κάτι αυτή τη στιγμή. Πω Παναγία μου. Πάμε στο τελευταίο. Για να δούμε. Είμαι πολύ περίεργος να μάθω τι γίνεται. Hearing something. And now he's going crazy. Δηλαδή τώρα στο τέλος μας έδειξε για το σκύλο, ότι και ο σκύλος την έχει μυριστεί τη φάση, Να σου πω κάτι, τα ζώα ρε φίλε, έχουν διαίσθηση. Το θέμα είναι ότι αυτό δεν γίνεται να είναι fake. Δηλαδή δεν γίνεται τώρα το σκυλί Φαντάζεσαι να πληρώνει το σκυλί για να κάνει το ρόλο. κουμπάρσους. Κάπου εδώ να σας υπενθυμίσω να κάνετε ένα like και ένα subscribe, παιδιά, είναι δωρεάν και με βοηθάει πάρα πολύ. Πριν ξεκινήσει το επόμενο βιντεάκι, θα ήθελα να πω 2 λόγια. Είναι Halloween και έχουμε πάει τα παιδιά να πάρουν γλυκά από ένα μαγαζί. Μάλιστα. Και έχει πάει και ένας πατέρας με το παιδί του, αλλά το παιδί αντί για να πάει να πάρει γλυκά, απλά σταματάει στη μέση του διαδρόμου και δείχνει κάτι. Αυτό δεν θα πω κάτι άλλο. Τι έγινε ρε παιδιά. Τι έγινε. Μισό λεπτό, κάτσε να το δούμε άλλη μία. Κάτσε ρε εσύ. Αυτό είναι λες και τους μπρώχνει κάποιος. Λες και βρίσκει ένα εμπόδιο, κάτι όντως τους μπρώχνει. Αυτό είναι full περίεργο. Πήγε εκεί, σταμάτησε, το έδειξε με το δάχτυλο. Τίποτα ρε εσύ, τίποτα. Μετά κάτι τον έσπρωξε. Κάτι το έσπρωξε. Και άντε μετά να αποδείξει, Άντε να αποδείξει μετά ότι κάποιος μαλάκας με έσπρωξε. Κατάλαβες. Λοιπόν, για το επόμενο, έχω να πω και εκεί 3 πράγματα. Ωραία. Που είναι σημαντικά έτσι λίγο πριν ξεκινήσουμε. Αυτό είναι ένα από τα πιο τρομακτικά audio recordings. Λοιπόν, θα σε πάω λίγο τώρα στη Καλιφόρνια. Ιανουάριο του 1978. Είναι μια γυναίκα στο σπίτι της και δέχεται ένα τηλεφώνημα από κάποιον που ζητούσε κάποιον Ray. Ναι. Η γυναίκα θεώρησε ότι έκανε λάθος. Είπε, πήρατε λάθος και το έκλεισε το τηλέφωνο. Δεν ασχολήθηκε παραπάνω δηλαδή, να σκεφτεί τι μπορεί να είναι. Το ίδιο βράδυ όμως, αυτή δέχτηκε το τηλεφώνημα το πρωί. Το βράδυ την ξαναπήραν τηλέφωνο και αυτή τη φορά η φωνή στην άκρη ήταν στην άκρη του... Στην άλλη άκρη του τηλεφώνου, Ακριβώς. Ναι. Ήταν πάρα πολύ ανατριχιαστική. Αργότερα αποδείχτηκε πως δεν επρόκειτο για φάρσα, αλλά για τον διαβόητο Golden State Killer. Ένας από τους πιο γνωστούς κατασυρωήν δολοφόνους της Αμερικής, ο οποίος συνήθιζε να παρακολουθεί τα θύματά του για εβδομάδες και να τα καλεί στο τηλέφωνο πριν τους επιτεθεί. Τι λες ρε εσύ. Αυτό το τηλεφώνημα είναι πάρα πολύ creepy, πάρα πολύ, ήδη με έχει σηκωθεί η τρίχα. Ωραία, λοιπόν. Φύγαμε στο τηλεφώνημα. Ναι, πάμε.
είναι ότι είναι πραγματικό. Είναι αλήθεια. Είναι serial killer όντως, Ναι. Γενικά, άμα σε παίρνουν τηλέφωνο, δεν είναι βράδυ, άμα δεις έναν άγνωστο αριθμό, δεν νιώθεις κάτι, Μια ρε παιδί απειλή. μου. Κάτι. Ότι Ναι. κάτι, ίσως αυτό έχει να κάνει επειδή παλιά μας πέραμε και εμείς τηλέφωνο και κάναμε φάρσες. Δεν ξέρω αν έχει να κάνει με αυτό, αλλά εμένα προσωπικά όταν με παίρνουν τηλέφωνο το βράδυ, δεν λέω να είναι 10 η ώρα, αλλά σκέψου να είναι 2-3 το βράδυ. Τίποτα, να καλείς στο σταθερό τηλέφωνο του σπιτιού σου και να λέει αυτά που λέει. Φύγαμε στο τελευταίο βίντεο για σήμερα. Λοιπόν, αυτό το βιντεάκι το ανέβασε ένας ανώνυμος χρήστης του Reddit το 2003 και όπως είπε και αυτός, είχε ηχογραφήσει το 1994 από το ραδιόφωνο αυτό το βιντεάκι. Ισχυρίστηκε ότι το είχε κρατήσει όλα αυτά τα χρόνια επειδή κάτι σε αυτό του φάνηκε πολύ αφύσικα περίεργο. Στην αρχή το βίντεο περιείχε απλώς διάφορα τραγούδια της εποχής. Ώσπου ξαφνικά ο σταθμός άλλαξε χωρίς προειδοποίηση και άρχισε να ακούγεται ένας ήχος, κάτι ανάμεσα σε βουητό και φωνή. Ο ίδιος έγραψε ότι δεν θυμόταν ακριβώς πόσος καιρός πέρασε μετά, ίσως εβδομάδες, ίσως μήνες, αλλά τότε άρχισε να σημαίνει κάτι πολύ παράξενο. Όσοι είχαν ακούσει αυτόν τον ήχο, τον ένιωθαν να επιστρέφει στα αυτιά τους. Έτσι δηλαδή τα έφερναν στο μυαλό τους μετά από πάρα πολύ καιρό και τότε καταλάβαιναν ότι η φωνή μέσα στον ήχο δεν ήταν τυχαία. Η γυναίκα αυτή ψιθύριζε το όνομα το δικό τους. Το βίντεο κανονικά είναι πολύ μεγάλο, κρατάει 5 λεπτά. Άμα θέλουν τα παιδιά μπορείς να βάλεις ένα link κάτω. Έχω μια ερώτηση πριν ξεκινήσουμε. Ναι. Εσύ όταν το είδες, άκουσες το όνομά σου? Αυτό θα έρθει μετά από κάποιους μήνες. Εγώ πριν 2 εβδομάδες τα είδα, βρήκα αυτό το βιντεάκι. Γι' αυτό θα μας βγουν προβλήματα. Φύγαμε να δούμε το βίντεο. Έχω μεγάλη απορία. Like 1988, John Burns, son of John Senior Bell, brother of Captain Chris, at the front of the senior. December 21st, 1988, Barry Valentino, son of Barry Senior Jean, brother of Scott, Mark, and Lisa Ann's friend, my friend. February 1985, Frank Oppenheimer, brother. February 1985, Frank Oppenheimer, brother of Robert, husband of Jackie and Lily, father of Michael. May 1987, Henrietta Green, mother of Ian and Mother Sally. March 17, 1988, Edward McEvans, brother of Woody Jim, 1985, Shirley Alvin, Geraldine. You're tuned to WKCR FM New York, 89.9 on your dial. Colombian music is run. Τι λες τώρα? Φίλε, αυτό δεν είναι τέρμα ανετριχιαστικό. Τέρμα. Σταματήσα να τριχιάζω. Μήπως μας κάνω κανένα ξόρκημα σήμερα. Τι ήταν αυτό? Πώς άλλαξε έτσι από το τραγούδι. Αλήθεια σου λέω, με κρύπαρε πάρα πολύ. Με ανατρίχιασε πάρα πολύ. Άκουγες πάλι και κάτι ονόματα. Έλεγε κάτι ονόματα, έλεγε τώρα και το καμπανάκι που χτυπούσε αυτό, πολύ υπνοτισμός. Σαν να σε υπνοτίζει. Και ο χρήστης είχε... Για αρχή το άκουσα και ένιωσα περίεργα. Ναι. Δεν ξέρω, ένιωσα περίεργα. Γράψτε μας στα σχόλια κι εσείς αν νιώσατε περίεργα ή αν σας φάνηκε κάπως γενικά αυτό που ακούσετε λίγο ενοχλητικό. Δεν ξέρω. Ο χρήστης είχε γράψει αργότερα ότι αυτό το δημοσιεύω γιατί είχα ακούσει το όνομά μου, οπότε για να το ακούσουν περισσότεροι μήπως σβηστεί το όνομά μου από τη λίστα. Κατάλαβες? Ότι και καλά είναι και αυτός και άμα το ακούσουν παραπάνω μπορεί, ρε παιδί μου, κάπως να ξεφύγει από το ξόρκι, ας πούμε. Κάπως έτσι. Είναι πολύ ανατριχιαστικό. Ελπίζω σε 1 με 2 μήνες να μην χρειαστεί
να κάνουν ψυχανάλυση με αυτό που κάνουμε εδώ πέρα. Ελπίζω να μην ακούσει το όνομά μου. Μπορεί να το έχω ακούσει κιόλας. Και γι' αυτό το λόγο εγώ και η Γιασμίν να σας το βάλαμε να το δείτε, έτσι ώστε να διαγραφούν τα δικά μας από τη λίστα. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, παιδιά. Θα ήθελα να κάνετε ένα like και ένα subscribe, καθώς με βοηθάει πάρα πολύ να συνεχίζω. Και μέχρι την επόμενη φορά, καλή επιτυχία. Και μην ανοίγεις το ραδιόφωνο σήμερα. Γύρω στα βράδια. Bye.